Το λεγόμενο σύνδρομο του καλού παιδιού περιγράφει ένα μοτίβο συμπεριφοράς του ατόμου που δίνει προτεραιότητα στις ανάγκες και στις προσδοκίες των άλλων, εις βάρος όμως των δικών του αναγκών. Αυτό αρχίσει και αναπτύσσεται από πολύ νωρίς, μέσα από την ανάγκη για αποδοχή και αποφυγή σύγκρουσης για κάποιο λόγο. Με τον καιρό όμως αυτό αρχίζει και δημιουργεί πολύ έντονο άγχος, ενοχές και πολύ μεγάλη δυσκολία στη θέσπιση των ορίων που μπορεί να βάλει κάποιος. Η θεραπευτική προσέγγιση εστιάζει στην αναγνώριση αυτών των μοτίβων και στην ενίσχυση της αυτοεκτίμησης, ακόμα και στην εξάσκηση του να μπορείς να λες όχι χωρίς ενοχές. Είναι πολύ σημαντική η φροντίδα των άλλων, αλλά πρώτα πρέπει να μάθεις να φροντίζεις το δικό σου εαυτό.